Τις μάραγες τις μαργαρίτες όταν ήσουν. Εσύ αυτό εννοούσες ότι έλεγες δεν ξέρω του συνάδελφου. Γύρω στα 7,5 γραμμάρια. Έχασα εγώ και 7,5 κιλά πήρε αυτός. Απίθανη γεύση. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος και από εδώ ο αδερφός μου ο Ανδρέας. Σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Και από εδώ ο πολύ καλός μας φίλος Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Με πλούσιο συγγραφικό έργο. Χαρήκαμε. Ναι. Όλους εμάς τώρα εδώ μας αρέσει η καλή παρέα, το ψήσιμο. Έτσι ακριβώς. Και αυτού είναι εδώ το πολυβάγι. Ναι. Κουρεύχεσαι. Είδες όμως, Πού να κορευτώ γιατί έχω μαλλιά να το κορέψω. Κουρεύχεσαι παπά που στα παπούτσια. είδες πόσο καλό του κάναμε που τρώμε εμείς εδώ στα γυρίσματα. Μάζεψε. Μάζεψε. Πόσα γραμμάρια έχασες? Το διάμε με την πασταδίνη μας. Γύρω στα 7,5 γραμμάρια. Έχασα εγώ και 7,5 κιλά πήρε αυτός. Αυτός τα παραπλασιάζει. Δεν παίρνει αυτός, άστονα. Λοιπόν, σήμερα έχουμε ψαρουνέφτη. Διέτης. Διέτης. Λίπος δεν έχει, αλλά θα το προσθέσουμε εμείς. Γίνεται χωρίς λίπος. Εμένα αυτό που μου αρέσει είναι ότι σήμερα έχεις μεγάλο ψωμί για να το φτιάξουμε. Αυτό με φτάνει. Δεν το ξέρεις καλά το σενάριο. Όταν θα τελειώσει το σενάριο θα σε τακτοποιήσω. Λοιπόν, και επειδή λοιπόν όπως είπε και ο Γιώργος, εμείς είμαστε και λίγο του ανθυγιεινού, αν και το ψαρονέφρι από μόνο του δεν έχει καθόλου λίπος, έχει μάλιστα και λιγότερο λίπος ακόμα και από το κοτόπουλο, όταν το ψήσουμε σκέτο, εμείς θα του προσθέσουμε και λίγο νοστιμιά. Μπόλια χοιρινή. Ορίστε. Μπόλια χοιρινή. Μπόλια χοιρινή. Αν και το λίπος να πούμε είναι κάτι πολύ υγιεινό με πάρα πολλές βιταμίνες, απλά βλάφτει Το πολύ. η πολλή χρήση όπως βλάφτει και σε όλα. Όλα όσα είναι σε πολύ βλάπτουνε. Όταν κάνεις πολύ παρέα, ας πούμε, με τον Ανδρέα, βλάφτει. Βλάπτει. Και με τα δύο τα αδέρφια. Μάλλον δεν σίγουρα βλάπτουν. Μέτρον άριστον. Λοιπόν, έχουμε εδώ. Να πάω εγώ να ετοιμάσω κανένα μυζιδάκι. Πήγαινε γιατί. Πάει για τα μυζιδάκια. Με έχει Πήγε να Άντε, γιατί μην μας με έχω αρρωστήσεις. ψήσει πένα κιόλας. Κι εγώ πεινάω. Πώς το έπαθες αυτό? Λοιπόν, σήμερα έχουμε μία σειρά εδώ πέρα από την Ομοσπονδία. Θα τα χρησιμοποιήσουμε όλα αυτά με διάφορους συνδυασμούς. Θα δείτε πώς στη συνέχεια. Τώρα πάμε να δούμε τα μπαχαρικά. Έχουμε 1,5 κιλό περίπου ψαρουνέφρι. Είναι 4 κομμάτια περίπου. 1,600 είναι για την ακρίβεια. Το έχουμε κόψει σε ροδέλα Έτσι. και θα σας δείξουμε μετά πώς θα το Πώς θα το σουβλήσουμε. σουβλήσουμε, ναι. Λοιπόν, για αυτή την ποσότητα θα βάλουμε 2,5 γραμμάρια διάφορα πιπέρια. 4 διαφορετικά πιπέρια. Ανάμεικτα πιπέρια. Ωραία. 4 γραμμάρια κόλιανδρος. Εδώ μια μισή κουταλιά του γλυκού ρίγανη, γεμάτα, περίπου 1 γραμμάριο βγαίνει. Και εδώ πέρα έχουμε πάπρικα γλυκιά, 1,5 γραμμάριο και πάπρικα καπνιστή, άλλο 1,5 γραμμάριο. 3 σύνολο δηλαδή. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και μόνο καπνιστή. Ναι. Αν το θέλετε πιο καπνιστό το κρέας, πιο αρωματικό, σε άρωμα καπνού ή διαφορετικά μπορείτε να βάλετε μόνο πάπρικα γλυκιά. 18 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. 12 γραμμάρια στο κιλό να υπολογίζετε για τέτοια κουτοσούβλια. Λοιπόν, και πάμε να τα συνθλίψουμε εδώ. Θα κάνεις λίγο υπομονή τώρα. Να τα στουμπίσουμε, θα λες για να καταλαβαίνω. Έτσι πάω. Ναι. Λοιπόν, πώς θα τα σουβλήσουμε και γιατί. Και θα το δείξουμε μετά. Θα τα σουβλήσεις δηλαδή. Εγώ όχι, θα σου λέω. Μου είπες να πω, δεν μου είπες να σουβλήσω. Εγώ θα σου λέω πώς θα τα σουβλήσεις. Άντε να το σου βιώσω. Είμαστε έτοιμοι και πάμε για καρύκευση. Λοιπόν, Άντε, εγώ ρίχνω, πάει στα άλλος δύσκολα. ανακατεύει. Ναι, Φοράς και τα γάντια εσύ. ναι. Το σκοβολάει. Εδώ τα θέλουμε να είναι λίγο Φωτροσπασμένα. ναι, χοντροσπασμένα. Να τα κάνουμε εντελώς σκόνη. Βαριάσαι να τα στον πείσει. Όχι. Έχει άλλο δάγκωμα, αγαπητέ. Έχει καρδιτσότικο δάγκωμα έτσι. Έτσι. Για να κατεβείς εδώ αυτό και έτσι τα καρδιτσότικα. Και εδώ τώρα σε αυτή τη συνταγή μας θα βάλουμε εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο Ομοσπονδίας. Άλλες φορές βάζουμε ηλιέλαιο. Ανάλογα πόσο έντονη ή πιο απαλή γεύση θέλουμε. Όταν βάζουμε ηλιέλαιο είναι πιο ουδέτερο σε άρωμα. Με το ελαιόλαδο έχει πολύ πιο πλούσια αρώματα. Είναι ανάλογα το γούστο μας και γιατί θέλουμε να χρησιμοποιούμε όσο το δυνατόν περισσότερο εξαιρετικό ελληνικό ελαιόλαδο.
Ρίχτω. Εγώ θα το ρίξω. Είμαι εσύ θα το ρίξεις. Ναι, να το κεράσω εγώ. Είμαι επί του ανακατώματος. Μάλιστα. Μάλιστα. Ανακατουσούρας. Ναι. 35 ml για το 1,5 κιλό που είναι αυτό εδώ πέρα το κρέας. Και έτσι δώσαμε και την απαραίτητη υγρασία που χρειάζεται. Θα έχει και το άρωμα, το οποίο άρωμα θα δέσει πολύ με τις πάπρικες κυρίως του λαδιού. Λοιπόν, το λαδάκι αυτό που πάει εξωτερικά, να πούμε στους φίλους μας, δεν μπαίνει μόνο για γεύση, ειδικά για στεγνά κρέατα. Ανεξάρτητα που ενδιάμεσα στο σούβλισμα που θα κάνουμε θα βάλουμε και μπόλια. Το λαδάκι εξωτερικά που επικαλύπτει τραβάει πιο γρήγορα τη θερμοκρασία, δημιουργεί μια απαλή κρούστα πολύ γρήγορα και έτσι δεν έχουμε απώλεια υγρών και το κρέας μας μένει πιο ζουμερό. Και προστατεύει και το κρέας από τα κακό κείμενα του ψησίματος. Τώρα αυτό είναι μία τεχνική για να μείνει το κρέας μας πιο ζουμερό. Εσύ είσαι έτοιμος? Λοιπόν, Στρώνουμε τραπέζι. έτοιμος και ο Ανδρέας και δεν κρατιέται. 2 ώρες εκτός ψυγείο, για περισσότερη ώρα το βάζετε στο ψυγείο από την αρχή όμως. 2 ωρίτσες για να τραβήξει τα αρώματά του και εσωτερικά όσο πιο πολύ γίνεται. Πάμε. Πάμε για τα τσιπουράκια μας. Πάντως αυτό να ξέρεις είναι λίγο. Ελπίζω να πήρες κι άλλο. Θα φάσεις ακόμα πιο λίγο γιατί είσαι κακό παιδί. Πού πας αμέσως στο... Όχι. Είδα ότι ένα πρέπει να λείπει από εδώ. Δεν μπορεί να έχει κοινό εκεί πέρα. Να μην δοκιμάσω. Θα δοκιμάσω. Εγώ νομίζω ότι λείπουν 2. Λες. Όχι, ένα πήρα. Ένα. Είδες το Μαρτίνι. Πιάστηκε. Βάλει σιπουράκι. Δεν πρέπει να σας βάλω τώρα. Καθόλου. Εγώ θα ξεκινήσω από εκεί, γιατί αυτός μου αρέσει ο μυζές. Γι' αυτό δοκίμασα και εγώ. Λοιπόν. Κάτσε που μου κάνα δύο πρώτα. Τώρα Πάω θα πούμε. στο φαγέ. Του Μάρι. Λοιπόν, άντε γεια μας. Άντε στη δικιά μας. Να μας Γεια σας, ανοίξει παιδιά. ο Γεια σας παιδιά. Γεια μας. Δεν το κατάλαβα καλά. Λοιπόν. Σιγά σιγά μην πνίγεις. Για κάτι γρήγορο, παιδιά, είναι ό,τι πρέπει. Ομοσπονδίες και φτεδάκια. Υπέροχη σαλτσούλα. Πω, τέλειο, Το δικό μου παίζεις. Ρε, τι έχω πάρει. Ό,τι γράφει Γιώργος Μαλιάρα σε πάνε. Ήταν να κάτε εδώ. Γιώργος γράφει. Δεν γράφει Γιώργος τώρα. Ποιος Γιώργος? Μαλώσουμε. Φάτε εσείς τα μύδια Όχι, είναι ωραία και τα παιδιά. και να φάω τα κεφτεδάκια γιατί εγώ το χωριό μου είναι προς το βουνό, δεν είναι προς τη θάλασσα. Να φάω κανένα κεφτεδάκι. Εγώ λίγο ζουμάκι θέλω να βουτήσω μέσα. Τα έκανε ωραία ο μικρός. Πάντα κάνει τους καλύτερους μεζέδες, αλλά προτιμώ το κρεατάκι. Τη σαλτσούλα, Η σαλτσούλα είναι όλα τα λεφτά. Δώστε μου πάνω από Για κάτι πρόχειρο με την παρέα σας, έτσι για ένα τσιπουράκι, είναι πολύ καλό. Σαν να πεινάγαμε, αφού μου είπες φαίνεται. ότι σ' αρέσουν τα μύδια. Φάει μύδια. Εγώ πεινούσα πάντως. Πότε φοράς σου βγαίνει. Και πεινάς και διψάς μου φαίνεται σήμερα. Άντε για μας. Γεια μας. Το μικρό βάλουμε τσιπουράκι. Κάτσε, δεν είναι στο πιάνο. Κάτσε το πιάνω σε μένα. Άνιο. Δεν έχεις σε μένα. Αυτό Μη είναι. μέτρο. Άντε, Άντε. γεια μας. Γεια μας. Γεια μας. Καλά Γεια ψησίματα. σας. Καλά ψησίματα με καλή παρέα. Γεια σας. Εγώ πάλι ο μικρότερος θα σουβλήσω. Λοιπόν, σουβλίζουμε όπως είναι το ψαρονέφρι, κατά μήκος δηλαδή. Γιατί ενδιάμεσα, όπως είπαμε, θα βάλουμε χοιρινή μπόλια. Αν δεν βρείτε χοιρινή, εμείς οι καρδιτσότες βρίσκουμε, γιατί όλα τα κρεπουλία στην καρδίτσα έχουν χοιρινές μπόλιες, γιατί δεν τη χρησιμοποιούμε στα κοντοσούβλια πολύ. Οπότε υπάρχει. Βάζουμε μπόλικη, τη διπλώνουμε 2-3 φορές, 4, φροντίζουμε να μην κρεμάει και θα την περάσουμε εδώ ενδιάμεσα και συνεχίζουμε σουβλίζοντας άλλο κομμάτι. Μας ενδιαφέρει απλά να υπάρχει λιπάκι ενδιάμεσα και να το νοστιμήσει αλλά και να το κρατήσει υγρό. Συνεχίστε έτσι ένα λάξ, πάρτε μπόλια αρκετή να έχετε, καλύτερα να περισσέψει, τζάμπα τη δίνουνε τους άλλους. Και φυσικά αφού θα ψηθεί το κοντοσούβλι μας, δεν σημαίνει ότι θα φάμε και το λίπος της μπόλιας, το οποίο να διευκρινίσω πως είναι πολύ γλυκό σαν λίπος και έχει πιο ελαφριά γεύση από ότι έχει η αρνίσια μπόλια.
Και θα μπορούσαμε να τελειώσουμε με μπόλια ή και να ξεκινήσουμε με μπόλια. Αυτό είναι το κοντοσούβλι μας. Ωραίο περιποιημένο. Κατά τον ίδιο τρόπο θα σουβλήσουμε και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, και ξεκινάμε το ψήσιμο. Ψήνουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά, γι' αυτό έχουμε σταυτώσει λίγο. Από την αρχή έχουν πολύ ωραίο χρώμα. Πριν ακόμα ψηθούν, περιμένω με αγωνία να δω το χρώμα τους ψημένα, τα ψαρονέφρια μας. 5 σούβλες μικρές, 4 ψαρονέφρια. Στα πρώτα 3 λεπτά η πρώτη αλλαγή χρώματος. Ομοιόμορφο ψήσιμο όταν έχουμε ομοιόμορφη περιστροφή. Κοιτάξτε τι ωραίο χρωματάκι έχουν αρχίσει και παίρνουνε τα κοντοσούβλια μας. Νομίζω πως είμαστε έτοιμοι, θα πάρουμε μια μέτρηση 76 βαθμούς. Θα τα βγάλουμε, χρώμα έχουμε καλό, δεν θέλουμε να τα στεγνώσουμε, οπότε ξεκινάμε από αυτά που έχουν καλύτερο χρώμα. Μην ξεχνάτε ότι στην αναμονή θα ανέβει λίγο η θερμοκρασία ακόμα εσωτερικά. Πάμε Ποιος λοιπόν. θα με φάει τώρα αυτό όλο? Εγώ είπα. Συζητείτε. Ποιος το πει εδώ? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Από 2. 7. Τι εννοείς, δεν είναι ένα αυτό? Αυτά είναι του σπιτικού νοικοκυριού. Μόνο αυτό θα φάει. Δεν είναι αυτό ένα. Δεν είναι, είναι ένα για τον καθέναν. Είναι μαργαρίτα. Τις μάραγες τις μαργαρίτες όταν ήσουν Εσύ αυτό μικρός. εννοούσες ότι έλεγες δεν ξέρω του συνάδελφου. Λοιπόν, τώρα, 1. Να ρίχνω εγώ. Πες εσύ τι θες να ρίχνω εγώ. Βάλε μουστάρδα. Σ' όλα. Όχι, Σε ένα. σε ένα. Εδώ να βάλουμε Μαγιονέζα. μαγιονέζα. Και Κάτσε. εδώ μαγιονέζα. Ωραία. Εδώ θα βάλω κέτσαπ, καυτερή. Εδώ. Όλα προϊόντα Ομοσπονδίας. Ωραίος. Εννοείται. Ομοσπονδιακή Τα είμαστε. καλύτερα. Αυτό είναι γλυκό κέτσαπ. Δικιά της κέτσα. Όχι γλυκιά, κλασική. Η κλασική. Εδώ στο κτιστό. Όπα. Κέτσα. Κέτσαπ. Λοιπόν, barbecue sauce. Εδώ, Κοίταξε. μαγιονέζα. Εδώ, Είναι. εδώ βάλει και λίγη μουστάρδα. Εδώ θα βάλω. Να το. Και μουστάρδα εδώ. Εκεί. Εντάξει. Αυτοσχεδιάστε, παιδιά. Στη μέση Και τι εμείς θα βάλουμε? αυτοσχεδιάζουμε εδώ πέρα. Περίμενε. Θα δεις. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, ένα κομματάκι. Άλλο ένα Α, κομματάκι. εδώ μας τα χαλάς τώρα. Τι από ένα κομμάτι. Από ένα κομματάκι. Τι που είναι. Τώρα Κοίταξε, εγώ θα κάνω και κάτι άλλο που δεν το πρόβλεψε. Barbecue sauce εδώ μπόλικε. Όσο είναι θα τα διάσουμε το μπουκάλι. Θα βουτάμε εδώ τα σκέτα εμείς για συμπλήρωμα. Ντοματούλα θα βάλουμε. Βάλει και μια ντοματούλα γιατί Θα το δροσίσουμε λίγο. να το δροσίσουμε Πώς λίγο. θα γιατί- χορτάσει ο Αντρέας. Είναι λίγο. Ευτυχώς έχουμε σούβλες εκεί. Έτσι, Α, μπράβο. μπράβο. Έτσι αυτό Περίμενε. εσύ. Τώρα την ηλιά. Ήρθε η ώρα. Λοιπόν, Πάμε για το ψαρονέφτη της Μαργαρίτας. Μαργαρίτας. Να δούμε τώρα. άντε. Τη Μαργαρίτα. είναι Είναι αυτή η ένα, Μαργαρίτα? ένα ψαρονέφρι για ρομαντικούς και ερωτευμένους, αγόρι μου. Είπαμε, ναι, είπαμε, τώρα θα είπαμε τη πολλά μαδίσουμε. τώρα εδώ και εδώ να τη μαδίσουμε γιατί μας Ο έχουν ψηφίσει. Αντρέας δεν κρατιέται. Α, μπράβο. Α, μπράβο. Αυτό Αυτό. που είναι εδώ μπροστά και έχει. Γιατί είναι πιο όμορφο. Όχι, έχει Περίμενε να τη φτιάξουμε. μουσταρδούλα. Περίμενε. Μάθεις εσύ όποια μαργαρίτα μαδίσει. θέλεις. Καθένας αυτό που είναι μπροστά του. Άντε, πότε σου πες ο κλήρος. Και εμείς τα υπόλοιπα. Είστε. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε τη μαργαρίτα. Για να δούμε. Όμορφη είναι η μαργαρίτα, να δούμε. Είναι και νόστιμη. Να το. Απίθανη γεύση. Ο Αντρέας άργησε να Τέλειο. μιλήσει. Τέλειο. Να πάρω για να μπορώ να έχω σύγκριση. Για πάρε. Γιατί θέλω πρώτον να δω πως είναι σκέτο. Για όσους από εσάς αποφασίσουν να το κάνουν μέχρι εδώ. Πεντανόστιμο, μαλακό, ζουμερό. Για αυτούς που θα πάνε λίγο παραπέρα, εδώ δηλαδή, barbecue sauce, Ναι, εδώ δεν παίζει και. άλλο επίπεδο. Πολύ μαλακό. Ναι. Πολύ γευστικό. Εδώ βέβαια πλούσια και σύνθετη γεύση, ανάλογα με το τι συνδυασμό από όλα αυτά τα πράγματα που βλέπετε εδώ μπροστά, από όλες αυτές εδώ τις σως, έχετε συνδυάσει το ψωμάκι της μαργαρίτας. Έλα.
Με μπόλια λοιπόν σήμερα το κοντοσούβρι μας, το ψαρονέφρι μας και έμεινε τρυφερό και ζουμερό όσο χρειάζεται. Και Να γευστικό. διευκρινίσω ότι εμείς δεν βάλαμε την πόλια εδώ πέρα μέσα, την αφαιρέσαμε. Βάλαμε μόνο το ψαχνό. Αυτό. Αντί Πάμε. για μας. Γεια μας. Γεια μας. Στην Γεια υγεία σας, σας. Γεια σας, παιδιά. παιδιά. Καλή παρέα. Συνεχίζουμε από το ίδιο. Πολύ ωραίο πράγμα. Όπως και να το δοκιμάσετε, είναι εξαιρετικό. Αυτό που θα κάνει όμως τη διαφορά είναι να έχετε καλή παρέα. Και με τη μαργαρίτα σίγουρα θα προσελκύσετε και τους μικρούς σας φίλους. Αν περιμένετε να τελειώσουμε το φαγητό για να κλείσετε το βίντεο, καλά ψησίματα. Να σας κάνει φιλί. Καλά ψησίματα, παιδιά.